καλωσορίζω στο ιστορικό γήπεδο του Μεσσηνιακού. Το επόμενο διάστημα θα φιλοξενήσουμε για πρώτη φορά στο νομό μας τους βετεράνους του ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης. Επ' ευκαιρία του εορτασμού των 100 χρόνων του ΠΑΟΚ. Για μας είναι μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά που θα υποδεχτούμε αυτούς τους ανθρώπους. Ξέρετε, ότι οπαδοί είμαστε όλοι κάποιων ομάδων. Όμως, σε αυτές τις περιπτώσεις που αφορά βετεράνους, για όλες τις μεγάλες ομάδες, όταν συναντιέσαι, το πρώτο που νιώθεις μέσα σου είναι σεβασμός. Γι' αυτό και εμείς νιώθουμε και σεβασμό και τιμή και χαρά που θα τους υποδεχτούμε. Θα προσπαθήσουμε να τους φιλοξενήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Ο Μεσσηνιακός θα είμαστε έτσι κι αλλιώς πάντα φιλοξενούμε και πάντα είμαστε αρρωγοί σε τέτοιες καταστάσεις. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Εκκλησιατικό Σύλλογο Πράσινα Πουλιά για την πρωτοβουλία που έλαβε για το θέμα, για το φοιτητικό αυτό. Να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Πελοποννήσου, το Δήμο Καλαμάτας, το Δήμο Πύρου Νέστορος. Θέλω να ευχαριστήσω τους παλέμαχους του ΠΣ Καλαμάτα, την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μεσσηνίας, την ομάδα της Κορώνης, όλοι όσοι θα δουλέψουν για να φιλοξενήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αυτούς τους ανθρώπους. Αυτή η γιορτή των 100 χρόνων του ΠΑΟΚ για μας είναι και εμείς, γιορτάζουμε και εμείς εδώ στη Μεσσηνία. Και γιορτάζουμε γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια η Μαύρη Θύελλα και για μας θα παίξει την άλλη εθνική. Όλα αυτά συνδυάζονται. Είναι μια μεγάλη γιορτή, άρα θα την κάνουμε γιορτή ποδοσφαίρου. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Ευχαριστώ πολύ όλους όσους θα συνδράμουν για την οργάνωση όλων αυτών των εκδηλώσεων που θα λάβουν μέρος. Με εφορήκωση την τελευταία μέρα στις 30 του μηνός θα γίνουν τα καθηγητικά παιχνίδια του ΠΑΟΚ με την Καλαμάτα και του Μεσσηνιακού. Να είστε καλά, εύχομαι να έχουμε υγεία, να τους υποδεχτούμε με χαρά και πάντα να έχουμε τέτοιες εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ. Θα δώσω τώρα τον λόγο στον πρόσωπο του Δήμου Καλαμάτας, τον κύριο Φάβα. Καλησπέρα και από μένα. Όπως γνωρίζετε, η πόλη της Καλαμάτας είναι μια φιλόξενη πόλη και ιδιαίτερα όταν έχει να φιλοξενήσει βετεράνους παίκτες οι οποίοι κατά το παρελθόν δόξασαν τον σύλλογό τους αλλά και την εθνική μας ομάδα. Έτσι λοιπόν και εμείς υποδεχόμαστε τις προσεχείς ημέρες την ομάδα των βετεράνων του ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης στο πλαίσιο των εορτασμών για τα 100 χρόνια από τη σύστασή του ως σύλλογος, ένας σύλλογος ο οποίος συστάθηκε από μικρασιάτες, γι' αυτό άλλωστε και ο δικέφαλος αετός είναι και το έμβλημά του και γι' αυτό άλλωστε έχει κληθεί στο τουρνουά αυτό να συμμετέχει και να είναι παρόν και η ομάδα των Πράσινων Πουλιών Μικρασιατικών, μια άλλη προσφυγική ομάδα η οποία στάθηκε μετά το 1922, μετά την έρευνα δηλαδή των προσφύγων στην Καλαμάτα. Εμείς ως Δήμος Καλαμάτα στηρίζουμε όλες αυτές τις διοργανώσεις, οι οποίες φέρνουν κοντά τους βετεράνους, τους ανθρώπους που κατά το παρελθόν βρέθηκαν στα γήπεδα ως αντίπαλοι, αλλά μετέπειτα τους συνέδεε και συνεχίζει να τους συνδέει μια στενή φιλία και άλλωστε το ζήσαμε και πρόσφατα αυτό με τη βράβευση, με την παρουσίαση του βιβλίου του Αντώνη του Αντωνιάδη εδώ στην Καλαμάτα του Πέτρου του Παναθηναϊκού και την συνάντηση που είχε με τον Παναγιώτα Κελεσίδη, τον δημοτοφύλακα του Ολυμπιακού, πόσο φίλοι είναι, το έδειξαν και μπροστά σας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτές οι εκδηλώσεις δίνουν ιδιαίτερη χαρά στον κόσμο της Καλαμάτας και πιστεύω ότι θα τιμήσει με την παρουσία του εδώ πέρα στο γήπεδο του Μεσσηνιακού αυτό το τουρνουά που θα γίνει με τις ομάδες της Καλαμάτας, του Μεσσηνιακού και του ΠΑΟΚ. Εγώ από τη δική μου την πλευρά μεταφέρω τον χαιρετισμό του Δημάρχου μας του Θανάσου του Βασιλόπουλου, ο οποίος γνωρίζεται πάρα πολύ καλά ότι επειδή έχει υπάρξει και αυτός ανοιχτής, στηρίζει όλες αυτές τις διοργανώσεις και σίγουρα και εμείς θα είμαστε εδώ πέρα για να ζήσουμε και να γνωρίσουμε κάποιοι από εμάς που δεν μπορέσαμε να γνωρίσουμε κατά τα ποδοσφαιρικά μας χρόνια αυτές τις εμβληματικές ποδοσφαιρικές φιγούρες της ομάδας του ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης. Εύχομαι καλή επιτυχία στο τουρνουά και να είμαστε καλά όλοι, να είμαστε εδώ πέρα να το ζήσουμε. Ο κ. Δικούλος τώρα θα μιλήσει πρώτα γιατί η αποστολή της
Ξεκινάει από το Εμείς να μιλήσουμε με την κυρία Προεδρεύοντα στο Λοιπόν, τέλος. επειδή το πλάνο εκεί είναι λίγο. Εντάξει, ναι, μπορεί όποιος θέλει να κάθεται εκεί στο κέντρο. Μιλάτε και τελικά εδώ. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι είναι μεγάλη μας τιμή να διοργανώσουμε στην πανέμορφη Κορώνη ένα τέτοιο τριήμερο γεγονός. Είναι ιστορικό γεγονός για τη δικιά μας την περιοχή και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μαυρέα, ο οποίος ήταν ο αρρωγός σε όλο αυτό. Οι πανέμαχοι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ θα έρθουν την Παρασκευή στην Κορώνη. Είναι μεγάλη μας τιμή γι' αυτό. Θα εξορθούν από το Δήμο Πυρουνέστορος και θα υπάρξουν διάφορες εκδηλώσεις οι οποίες θα γίνουν κατά τη διάρκεια της παραμονής τους στην Κορώνη. Το αποκορύφωμα θα είναι το Σάββατο, όπου το απόγευμα στις 7 η ώρα θα υπάρξει φιλικός αγώνας μεταξύ των παλεμάχων του ΠΑΟΚ και της Ανατολικής Πηλίας. Διάφοροι ποδοσφαιριστές από τα μέρη της Κορώνης, της Φιλιππούντας, της Μεθόδης, της Πύλου του Χαρακοπιού και όλη της περιοχής αυτής. Και μετέπειτα, όπου θα θέλαμε και την παρουσία σας, θα κατέβουμε κάτω από το κάστρο της Κορώνης, όπου εκεί θα γίνουν όλες οι απονομές και θα μοιραστούν διάφορα αναμνηστικά από εμάς προς τους παλέμαχους του ΠΑΟΚ. Θα είναι μια ιδιαίτερη βραδιά με χορό και μουσική. Σας περιμένουμε όλους και εσάς να καλύψετε το γεγονός. Και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Μαυρέα. Είναι μεγάλη τιμή για μας ένα σωματείο σαν την Κορώνη να έχει μια τέτοια τιμητική στιγμή. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πρόσωπο ΣΕΠΣ, κύριε Παπαδόπουλο, Να να μιλήσει. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καταρχήν χαιρόμαστε. Είναι εκπροσωπώντας την ΕΜΣ και τον κύριο Τάκη Βασιλόπουλο σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μαυρέα που οργάνωσε μέσα στο πρόγραμμα του ΠΑΟ και στα 100 χρόνια, που είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο για τους συλλόγους, να έχουν τόσο μεγάλη διάρκεια και μέσα στην κοινωνία μας με ανθρώπους που έχουν βάλει, έχουν αποτυπώσει και έχουν δώσει με μεγάλη προσπάθεια πράγματα τα οποία, όπως λέμε, η ιστορία, όποιος ξεχάσει την ιστορία του, ξεχνάει και αυτό που είναι, ξεχνάει η διάρκεια της κοινωνίας. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ δεν είναι απλά ένα ποδοσφαιρικό σωματείο. Εγώ έχω διπλή χαρά. Πρώτον, γιατί είμαι και ΠΑΟΚτζής. Δεύτερον, γιατί είμαι πολύ φίλος με τον Αντώνη και Μαυρέα και συμμετέχω σε όλο αυτό ενεργά. Θα είναι μεγάλη μου χαρά, γιατί ζω στην Καλαμάτα, ένας ΠΑΟΚτζής που ζει στην Καλαμάτα και δεν έχει γνωρίσει ποτέ, δεν έχω πάει ποτέ στην Τούμπα. Είναι τεράστιο γεγονός. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ είναι διπλή χαρά μου λοιπόν, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει καταφέρει τα τελευταία χρόνια να αποδείξει ότι μπορεί να είναι σωματείο, μπορεί να έχει εκπαίδευση, μπορεί να έχει λόγο στο ελληνικό ποδόσφαιρο, το έχει κάνει πιο όμορφο και θέλουμε με αυτούς τους ανθρώπους να συνδεθούμε και να φέρουμε γνώση και στην Καλαμάτα. Και όχι μόνο με τον ΠΑΟΚ, με τον Ολυμπιακό, με την ΑΕΚ, με οποιοδήποτε. Αλλά ο ΠΑΟΚ είναι από τις ομάδες που έχει αποδείξει ότι δουλεύει πολύ καλά εκπαιδευτικά. Εμένα σας θέλω, και επειδή λατρεύω την εκπαίδευση όπως ξέρετε έξω και θέλω να μεταφέρω στα νέα παιδιά πράγματα, θα είναι μια ευκαιρία για να κάνουμε δημόσιες σχέσεις με τις ομάδες του ΠΑΟΚ, με τους ανθρώπους που τρέχουν εκεί, με τους ανθρώπους που έχουν γνώση πάνω στο ποδόσφαιρο, με τους ανθρώπους που κάνουν δράση για το ποδόσφαιρο και το ενώνουν αυτό με την κοινωνία μας. Και θα είμαστε δίπλα στο ΠΑΟΚ, στον Αντώνη, με ό,τι χρειαστεί και με ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, σαν εκπρόσωπος της ΠΑΕ Καλαμάτα, είναι χαρά που βρίσκομαι εδώ μαζί σας σε αυτό το μεγάλο γεγονός που θα γίνει εδώ στο γήπεδο του Μεσσηνέγκο. Είναι η γιορτή, όπως έμαθα από σας εδώ, των 100 χρόνια του Σύλλογου του ΠΑΟΚάρα της Θεσσαλονίκης. Ο Μαυρέας είναι ο πρόσωπος εδώ του ΠΑΟΚ που ξέρω.
τα φέρνει τα μεγάλα αστέρια του παρελθόν που είχαμε παίξει πολλές φορές αντιπάλους. Εύχομαι να έχουν καλή φιλοξενία εδώ στην Καλαμάτα, που θα γιορτάζουν αυτό το γεγονός και μέσα από αυτό το γεγονός θα μπορούμε να γιορτάζουμε και εμείς την άνοδο της Μαύρης Τιέλας στην πρώτη κατηγορία. Έτσι θα γιορτάζουμε όλοι μαζί αυτή τη μεγάλη μέρα. Και στους άλλους σύλλογους, η Πρόσθετη Βουλιά, που ήταν ένας από τους λόγους που γεννήθηκε η Καλαμάτα, όπως ξέρω, το έχω διαβάσει. Και αυτές οι εκδηλώσεις είναι πολύ σημαντικά γιατί φέρνουν μεγάλες αναμνήσεις και χαρά σε πολλούς άνθρωπους και τα παιδιά, τους φίλους κλπ. Εγώ ήμουν πάρα μεγάλο φαν των λαών του ΠΑΟΚ και όταν παίζαμε εκεί και αυτά που έβλεπε αυτά που κάνουμε τα χέρια ψηλά και ξανακατεβαίνονταν, είχε μια ομαδικό πνεύμα και αυτό ήταν πολύ ωραία στην εποχή που έπαιζε εγώ. Εύχομαι σε όλη αυτή τη διαδικασία να έχουν πρώτα απ' όλα υγεία σε όλους μας τους παλεμάχους, γιατί σήμερα είχε μια μεγάλη κόλυψη απώλεια του φίλου μου του Απηγόνια. Συναχωρείται πάρα πολύ γιατί εμείς είμαστε συμπαίκτες στον Ολυμπιακό και πήγαμε στο δωμάτιο μαζί επί τα 3 χρόνια που υπηρέτησε στο δωμάτιο Ολυμπιακό και εύχομαι με μεγάλη θλίψη στα συλληπιτήρια στην οικογένεια και έχει ένα καλό παράδεισο να έχει ο φίλος μου ο Πάλι. Εμένα, ως εκπρόσωπος του ΠΣΥΜΑ Καλαμάτα, των Παλεμάχων, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω με το τελευταίο που τελείωσε ο Τάνια, να πω συλληπιτήρια στην οικογένεια του Τάκη Γόνια. Είναι κρίμα, τα πούμε πολύ τελευταία, να φεύγουν οι νέοι άνθρωποι. Όχι μόνο οι επώνυμοι, είναι κρίμα να φεύγουν οι άνθρωποι γενικώς. Ως παλέμαχοι έχουμε δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι αγκαλιάζουμε προσπάθειες τέτοιων γεγονότων και θέλω να πω μεγάλο μπράβο σε όλους τους συνδιοργανωτές αυτού του σπουδαίου γεγονότος. Εμείς γιορτάζουμε, σαν παλέμαχοι, γιορτάζουμε την άνοδο της Καλαμάτας μετά 25 χρόνια. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Ανυπομονούμε να δούμε την ομάδα σαν εθνική. Ο ΠΑΟΚ γιορτάζει και αυτό στα 100 χρόνια. Σίγουρα κάθε ομάδα έχει τη δικιά της ιστορία. Συνδέεται και ο Σύλλογος των Μικρασιατών, σαν ομάδα Μικρασιατών και ο ΠΑΟΚ. Οπότε αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο και δεν γινόταν να μην το αγκαλιάσουμε και εμείς. Έχουμε δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι τέτοιες ενέργειες είμαστε αρρωγοί. Θα καλωσορίσουμε τον ΠΑΟΚ, θα τους φιλοξενήσουμε όπως πάντα κάνουμε. Θέλουμε και ο κόσμος να έρθει στο γήπεδο γιατί θα έρθουν μεγάλα ονόματα, όλοι γνωρίζετε. Και εύχομαι για την καινούργια χρονιά καλή επιτυχία στην ομάδα μας στη Καλαμάτα. Καλησπέρα σας. Εκπροσωπώντας το Σύλλογο Μικρασιατών Καλαμάτας, θα ήθελα να σας πω ότι είχαμε την ιδιαίτερη τιμή μαζί με την Ακαδημία Πράσινα Πουλιά να προσκαλέσουμε τους παλέμαχους του ΠΑΟΚ στην Καλαμάτα στα πλαίσια του εορτασμού των 100 χρόνων. Πριν από 2 μήνες περίπου, ο σύλλογός μας παρευρέθηκε μετά από πρόσκληση των παλεμάχων του ΠΑΟΚ στη Θεσσαλονίκη, σε αυτό το μεγάλο εορτασμό που έκαναν. Και εμείς πλέον, θέλοντας να το αποδώσουμε στη φιλοξενία, τους προσκαλούμε στην Καλαμάτα. Να ξέρετε ότι η φιλοξενία αποτελεί για μας μια ιδιαίτερη τιμή, γιατί εκτός από ότι μας ενώνουν οι κοινές ρίζες της ιστορίας και της μνήμης της Μικράς Ασίας. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε με κάθε τρόπο να κάνουμε όμορφη την παραμονή τους στην Καλαμάτα. Τους έχουμε ένα πολύ όμορφο γεύμα με μικρασιάτικες γεύσεις, με τις περισσότερες μικρασιάτικες τρυπόδια, όπως ξέρετε, στα προσφυγικά της Δυτικής Παραλίας, εκεί που είναι και, ας πούμε, η έδρα του συλλόγου μας, για να τους ανταποδώσουμε αυτή τη φιλοξενία. Εγώ δεν μπορώ να επεκταθώ σε αυτά τα τεχνικά, τα ποδοσφαιρικά,
Άλλωστε είναι και τιμή μου που είμαι μέσα σε τόσους άντρες που είσαστε όλοι του ποδοσφαίρου. Απλά να τους ευχηθούμε καλώς να ανταμωθούμε και να τους παρέχουμε μια όμορφη φιλοξενία και να περάσουμε ξέχαστες στιγμές στην Καλαμάτα. Πιστεύω ότι είναι ένα ιστορικό γεγονός για την Καλαμάτα μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω σήμερα όλα τα παιδιά εδώ που βλέπω την Έψη Μεσσηνία, στον κύριο Γεωργούλο από τον Ακρίδα Κορώνη, στον Ντανιέλ Παπίστα, είναι τιμή μας, τον κύριο Φάβα, την κυρία Ρούλα, τον κύριο Μπλέτσα. Λοιπόν, παιδιά, είναι πραγματικά μια πολύ ιδιαίτερη για μένα, θα έλεγα κάτι πολύ ιδιαίτερο. Στη Μεσσηνία δεν έχουν κατέβει ποτέ οι βετεράνοι του ΠΑΟ. Είναι η πρώτη φορά που κατεβαίνουν. Το τελευταίο πέρασμα μου, τέλος πάντων, από την Κορώνη, είπα ότι εδώ πρέπει να έρθουν, πρέπει να γνωρίσουν αυτόν τον όμορφο τόπο, τη Μεσσηνία μας. Πρέπει να γίνει μια πρόσκληση. Η πρόσκληση είναι αυτό που είπε η κυρία Μητράκου. Είχαμε πάει πριν 2 μήνες επάνω και ανταποδίδουμε εμείς την φιλοξενία. Το ζητούμενο είναι ένα, λοιπόν, ότι οι περισσότεροι από αυτά τα παιδιά είναι πολύ μεγάλες προσωπικότητες στο χώρο και η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν επισκεφτεί τη Μεσσηνία. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ήταν και ένας άλλος, ο δεύτερος λόγος, να έρθουν και ειδικά τώρα, αυτό το μήνα, που θεωρώ είναι η Μεσσηνία μας είναι πεντάμορφη, έχει τρομερά μέρη, θέλουν να την γνωρίσουν και μετέπειτα να έχουμε και τις εκδηλώσεις. Οι εκδηλώσεις λοιπόν ξεκινάνε από την Κορώνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δήμαρχο, τον κύριο Καρβέλα, γιατί αμέσως ανταποκρίθηκε, τον Ακρίδα Κορώνης, τον Πρόεδρο, τον κύριο Γεωργούλο. Πραγματικά δεν μπορώ να πω κάτι, γιατί όλα αυτά που θα γίνουν, αν κάποιος παρευρεθεί, θα δει ότι θα γίνει πολύ ωραίες ένα τριήμερο, πάρα πολύ όμορφο στο Δήμο Πύλου Νέστορος. Λοιπόν, και μετέπειτα στην Καλαμάτα. Η αλήθεια είναι ότι το κάλεσμα έγινε και με τη μεγάλη, πολύ μεγάλη στιγμή, παιδιά, μετά από 26 χρόνια, η Καλαμάτα μας, η Μαύρη Θύελλα, Ντανιέλ, να έχετε μια πάρα πολύ καλή πορεία. Ευχόμαστε και στον Παναγιώτη, τον συμπατριώτη μας, τον Χριστοφιλέα. Είναι ένα παιδί από εδώ, πραγματικά μέσα στην καρδιά μας να πάτε όσο καλύτερα γίνεται και να δούμε την ομάδα πολύ ψηλά. Ήταν λοιπόν και ένας λόγος ότι μετά από 26 χρόνια, τα 100 χρόνια του ΠΑΟ, μετά από 26 χρόνια η Μαύρη Θύελλα στη Super League, θεωρώ λοιπόν ότι θα γίνει κάτι όμορφο. Και φυσικά ο αρχαιότερος σύλλογος στην Ελλάδα, ο Μεσσηνιακός, είναι πολύ φιλόξενος. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Μεσσηνιακό Γυμναστικό Σύλλογο. Η φιλοξενία ήταν άψογη από την πρώτη στιγμή και θεωρώ μετέπειτα θα είναι ακόμα την Τρίτη που θα παίξουμε το παιχνίδι. Άρα έχουμε ένα παιχνίδι το Σάββατο στην Κορώνη με εκδηλώσεις πάρα πολλές. Έχουμε ένα παιχνίδι την Τρίτη στην Καλαμάτα, στο γήπεδο του Μεσσηνιακού. 2 παιχνίδια, συγγνώμη, με το Πίσιγμα, η Καλαμάτα και το Μεσσηνιακό. Και καλό όλο τον κόσμο, τις ακαδημίες, τα παιδάκια και στην Κορώνη, εκεί η περιοχή, να έχουν παιδιά να δουν, γιατί αυτοί που έρχονται κάτω, οι συμπαίκτες μου, οι φίλοι μου, είναι πολύ μεγάλοι προσωπικότητες και έχουν γράψει πολύ μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, άρα η Ακαδημία Πράσινα Πουλιά με το Σύλλογο Μικρασιών έγινε όλο αυτό το κάλεσμα παιδιά για να έρθουν στη Μεσσηνία και να δουν τις ομορφιές πάνω απ' όλα και μετέπειτα όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δήμαρχο, τον κύριο Βασιλόπουλο, ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Αναστασόπουλο, τον κύριο Πτωχόπρωτα, τον κύριο Αναστασόπουλο, την Έψη Μεσσηνίας, τους παλεμάκους του Μεσσηνιακού για την φιλοξενία, το Πίσιγμα η Καλαμάτα που, ξέρετε, έχει πάρα πολλά παιδιά που έχουν παίξει μπάλα, που έχουν ιστορία το ίδιο και του Μεσσηνιακού. Λοιπόν, και να ευχηθώ και για τελευταία άλλη μία φορά μάλλον, την Καλαμάτα μας μετά από 26 χρόνια πραγματικά να μείνει στην κατηγορία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πούμε ποιοι έχουν επιβεβαιώσει ότι θα έρθουν. Ναι. Κάποια από τα ονόματα, το τηλέφωνο που, συγγνώμη. Εδώ είναι. Ναι. Ναι. Ένα λεπτάκι, μου ξεφύγει για μένα. Εντάξει, ενδεικτικά. Αγγελικά, περίπου ονόματα.
είναι ναι, Αλεξανδρίδης, Χασιώτης. Πρέπει να πω κάτι, ότι η αποστολή συνθέτει 3 γενιές. Η γενιά του 70-80, Φιλώτας Πέλιος, Βορτούλα, Ιωσήφιδης, που έχει κάνει και προπονητή στην Καλαμάτα. Η επόμενη γενιά είναι Αλεξανδρίδης, Χασιώτης, Ταταλίδης, Νάστος, Βουτσιάς, Κουτσόπουλος, Αργυρόπουλος, Τουρσουνίδης, Λαγωνίδης, Αλεξανδρίδης, δεν ξέρω αν τον είπα. Λοιπόν, Βολτέζος, Τυροβολάς, Αντωνόπουλος Γιάννης από τον Ναύπλιο. Είναι μια αποστολή που συνδέεται 3 γενιές, γιατί κάποιοι μπορεί να γνωρίζουν κάποιους, οι πιο μικροί γυροί γνωρίζουν κάποιους άλλους. Λοιπόν, και Νάστος που έχει αγωνιστεί και ο Νάστος και Καλαμάτα στον στόχο. Λοιπόν, όλα αυτά ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ και σας θέλουμε μαζί και στις 2 εκδηλώσεις και στην Κορώνη αλλά και στην Καλαμάτα. Δεν σε ακούω. Έλα, Πρόεδρε, μ' ακούς? Τώρα μ' ακούς? Σε ακούω, αλλά τώρα ναι, σε ακούω. Λοιπόν, μια καλησπέρα θέλουμε εδώ στους φίλους, στους συνδιοργανωτές της εκδήλωσης. Από την Κορώνη μέχρι την Καλαμάτα σας περιμένουμε. Βέβαια, θα έρθουμε οπωσδήποτε και να ξέρετε πολύ ότι αποδεχτήκαμε την πρόσκληση αυτή από την Ακαδημία Πράσινα Πουλιά και το Σύλλογο με Κρασιατικό Καλαμάτας για να γιορτάσουμε μαζί τα 100 χρόνια ΠΑΟ στο νομό Μυσσηνίας Καλαμάτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δήμαρχο Πύλου Νέστορος, τον κύριο Καρβέλα Παναγιώτη. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία στο Δήμο του τις 3 πρώτες μέρες που θα είμαστε εκεί. Τον Δήμαρχο Καλαμάτας, τον κύριο Βασιλόπουλο Αθανάσιο, για τη φιλοξενία του τις επόμενες ημέρες, 2 ημέρες που θα είμαστε στην Καλαμάτα. Για να γιορτάσουμε μαζί, εκτός από τα 100 χρόνια που πάω, να γιορτάσουμε και την άνοδο στη μεγάλη κατηγορία, τη Μαύρη Θύελλα. Μετά από 26 χρόνια πρέπει να έχει να ανέβει η Καλαμάτα στην πρώτη κατηγορία. Και την ευχόμαστε να παραμείνει εκεί. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον αρχαιότερο σύλλογο Μεσσηνιακό που θα μας φιλοξενήσει στην έδρα του, στο γήπεδο του και ένα μεγάλο ευχαριστώ στα Πράσινα Πουλιά, Σύλλογος με Κρασιατικό Καλαμάτας, για την πρόσκληση που μας, για την φιλοξενία τους. Θα έχουμε βέβαια μέρες εκεί, θα τα πούμε και από κοντά, θα περάσουμε ένα πενθήμερο πάρα πολύ ωραίο. Και όλα αυτά να ξέρετε εσείς οι Καλαματιανοί από εκεί, για έναν άνθρωπο ο οποίος για μένα ειδικά και γενικά για τον ΠΑΟ, τον Αντώνη τον Μαυρέα, ο οποίος έγινε αδελφός μας, τον αγαπάμε πάρα πολύ και πιστεύω και η Καλαμάτα να τον αγαπάει πάρα πολύ, γιατί ιδιαίτερα όχι έχει δώσει το ΠΑΟ και αυτά που έχει δώσει και δίνει πάρα πολλά και στους βετεράνους και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, από εκεί και πέρα ό,τι άλλο έχουμε θα βρεθούμε από κοντά, θα τα πούμε. Αν έχετε κάτι να ρωτήσετε, μπορείτε. Εντάξει, Πρόεδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε την Παρασκευή κάτω. Να είστε καλά, υγιείς και τα λέμε. Ευχαριστούμε πολύ. Έγινε.